Φίλες και φίλοι, απέναντι στον Ευαγγελισμό θα έχουμε πει πολλές φορές και θα πούμε και άλλες φορές. Εάν κοιτάξουμε τις στιχογραφίες, οι περισσότερες από αυτές είναι φτιαγμένες από τον Φώτη Κόντογλου. Ένα καταξιωμένο αγιογράφο, ο οποίος γεννήθηκε στο Αϊδαλή. Έχοντας γράψει ένα βιβλίο για την ιδιαίτερη του την πατρίδα και έχοντας το διαβάσει, κάπου κράτησα κάποιες μικρές λεπτομέρειες που δείχνουν το βάθος και του σημερινού προβλήματος που βιώνουν όσοι μπορούν και προβληματίζονται. Λέει λοιπόν ο Νίκος, ο συγγραφέας, σε ένα σημείο: η θάλασσα είναι η μόνιμη πατρίδα της ελευθερίας. Καλοσκεφτείτε το, να δείτε πόσο βαθύ νόημα έχει αυτή η έκφραση του ποιητή και του ζωγράφου Φώτη Κόντογλου. Σήμερα, αν μιλούμε για όλα αυτά τα προβλήματα που έχουμε να αντιμετωπίσουμε μπροστά μας, δεν είναι τίποτα άλλο παρά η προσπάθεια να ελεγχθούν οι δρόμοι του πετρελαίου. Οι δρόμοι του πετρελαίου και να ελέγχονται από αυτούς που μπορεί να έχουν το πάνω χέρι. Είτε είναι ΝΑΤΟ, είτε είναι άλλου είδους μεγάλες στρατιωτικές οργανώσεις. Τελευταία θα έχετε πληροφορηθεί ότι αποφασίστηκε μια καινούρια εγκατάσταση στην Κάρπαθο, η οποία αν πάρει και αυτή τον δρόμο της κατασκευής, θα είμαστε μπλοκαρισμένοι μέσα σε μια θάλασσα η οποία θα ελέγχεται αποκλειστικά από αυτούς που μόνο συμφέροντα έχουν, αδιαφορώντας για τους λαούς που κατοικούν εδώ. Δεν είμαι εγώ αναλυτής πολιτικός, απλά θέλησα με την παρουσία μου και με τα λίγα αυτά λόγια που σας είπα να προβληματιστούμε ακόμα περισσότερο, ακούγοντας έναν άνθρωπο ο οποίος νομίζω από πολύ κοντά μπορεί να μας δώσει την αντίληψη που πρέπει να έχουμε για να αντιμετωπίσουμε με τους δικούς μας τους αγώνες, εδώ τους τοπικούς, αυτά που θα θέλαμε να μην μας έχουν ποτέ συμβεί. Ο συνταγματάρχης εν αποστρατεία Νίκος Παπαναστάσης, που είναι απόψε κοντά μας και τον ευχαριστούμε γι' αυτό, νομίζω ότι είναι ο καταλληλότερος για να μας δώσει την πληροφόρηση που πρέπει να έχουμε όλοι και να την κρατάμε και να την μεταλαμπαδεύουμε και σε άλλους οι οποίοι για διάφορους λόγους απόψε δεν μπόρεσαν να είναι μαζί μας. Καλωσορίζουμε λοιπόν τον διακεκριμένο μιλητή μας και παρακαλώ με προσοχή όλοι να τον ακούσουμε.